Πόσο να με φέρω μαλάκα. Τι κάνεις τώρα ρε γάμο τη μάνα σου, πάνε στο γαμίδι το κρεβάτι ρε πουτάνα σου. Σβήσε το γαμίδι το φως. Μαλάκα. Στο tour, είμαστε μετά το tour. Λοιπόν. Έτσι και το βγάλεις στο φόρουμ και δεν κοιτάξω. Θα μου γάμισε το Χριστό. Μάκη, κάνε ένα τσιγάρο μαζί μας το φίλε. Φύγε ρε μαλάκα. Ποιο τσιγάρο ρε μαλάκα, φύγε θα σε χτυπήσω. Μην την κλείσεις τη λάθος, γραμμώ την Παναγία σου. Ναι, ομάδες, ναι. Μάκη, κάνε ένα τσιγάρο μαζί μας, ρε. Μάκη, κάνε ένα τσιγάρο μαζί μας, ρε φίλε. Κάπου την Παναγία σου. Γιατί την έπαιξες. Δείτε τσιγάρο. Δεν πάρει φωτιά ρε μαλάκα. Όχι, μέσα το τσιγάρο. Μες τι έκανε ο μαλάκας. Ωραία, τώρα σβήσε το φως. Μην τα ρίξεις πάνω μου. Για να κοιτώ. Ρε μπαστάρδι. Πολύ χοντρό. Το χάνεις την μπάλα. Πολύ χοντρό. Τώρα το γαμίσετε λέει να καπνίσουμε εδώ πέρα. Μαλάκα τι έκανα, Μπρέιτ. Γαμίσω ρε μαλάκα. Κάνε ένα τσιγάρο μαζί μας. Μπρέιτ. Πόρε φίλε. Ξανά το λίγο. Δεν βλέπω να καλό ρε μαλάκα. Μάκη! Ancient! Σε φόρμ, στο YouTube θα το ανεβάσω αυτό. Μάκη, έλα κάνει μια φλούρα. Όταν φτύνεις ρε, μετά δεν κάνεις... Κλείστε το φως, κλείστο ρε μαλάκα, δεν αντέχω. Κάω μέσα στο πασάκι και δούχω τώρα έτσι. Σε παρακαλώ ρε μαλάκα. Μάκη! Κάνε ένα τσιγάρο μαζί μας, ρε φίλε. Φύγει γάμο το Χριστό σου. Μαλάκα, σας παρακαλώ. Μαλάκα με πόσο να είναι πίσω, μάλλον. Κάνε ένα τσιγάρο, δεν νομίζεις ρε. Γάμω την Παναγία σου. Ρε μαλάκα, δεν είμαι καλά ρε. Κοιτάξτε με να Ξέρω μάλλον βιντεό. Ξέρω μαλάκα, γιατί κάνω. Όλα ρε μαλάκα, αλήθεια, σε παρακαλώ ρε μαλάκα. Κλείστε πως, έλα τώρα χωρίς πλάκα. Κάνε ένα τσιγάρο μαζί μας, Μάκη. Δεν θέλω να τελειώσω το βίντεο ρε, άμα Δεν δεν... γουστάρω να κάνω. Άστε με τώρα. Έλα γάμο το. Δεν κάνω το καφέ. Μάικη, κοίτα τι κάνει ο Μπρέιτ και τι. Γάμο τι Παναγία. Πολύ σιγερό. Στάδια, Ωραία. Έτσι και το ανεβάστε σου γαμίσω. αυτό το